Μαντέψτε. Έχουμε κι άλλο spend the day with me. Ημέρα Σάββατο, οπότε ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Ημέρα ξεκούραση και έβαλα στο πρόγραμμα νύχια και γυμναστήριο. Τι συμβαίνει με τον καιρό ακριβώς, αλλά μέχρι να μου λυθούν οι απορίες, θα συνεχίσουμε με τη σκόνη χερμπόξα. Θα βαρεθείτε να με ακούτε στο τέλος. Ανακάτεψε τη σε νερό, σμούθι, ακόμα και χυμό. Πιέστην και έπειτα θα με ευγνωμονείς. Φυσική, εύκολη και τέλεια για να ξεκινήσει την ημέρα σου. Είναι με γεύση ροδάκι, οπότε μη φοβηθεί το χρώμα του. Μια αποτυχημένη λήψη στο ασανσέρ καθώς κάποιο έβγαινε εκείνη την ώρα και ντρέπηκα πάρα πολύ. Αυτά είναι τα προηγούμενα μου νύχια. Μου άρεσαν πάρα πολύ, αλλά ήθελε μια αλλαγή. Και πάμε σε ένα all time classic γαλλικό, αλλά έβαλα και μια μικρή τσαχπινιά στο τέλος. Τέλος και ώρα για γυμναστήριο. Το πρόγραμμα για σήμερα είχε πόδια και δείτε με να αποτυχάνω στο σετ στα καθίσματα, γιατί απλά ανέβασα κιλά και δεν μπόρεσα να βγάλω όλες τις επαναλήψεις. Πάλι καλά υπάρχουν ασφάλειες, γιατί αλλιώς θα ήμουν στον άλλο κόσμο. Συνεχίζουμε κλασικά με RDLs και κάνω overthinking όλα μου τα failed situationships. Επανέρχομαι στα λογικά μου και δίνω πόνο. Άμα σκέφτεσαι σε καταστάσεις ή ανθρώπους που did you wrong, σε βοηθάει πολύ περισσότερο για να αποδώσεις καλύτερα. Συνεχίζω με goblet squats. Είναι μια εξαιρετική άσκηση και για αρχάριους και για προχωρημένους. Νομίζω είναι από τις αγαπημένες μου ασκήσεις. Ήλωσα και από το γυμναστήριο. Και το περίεργο είναι ότι καθώς ήμουν πεζή, αμάξι σταμάτησε για να περάσω. Κάτι το οποίο στην Ελλάδα δεν συνηθίζεται, αλλά μπράβο. Σειρά είχε το μαγείρεμα. Είπα να κάνω όμως χαράκι κοκκινιστό. Το οποίο επέλεξα να το κάνω με ρύζι αντί για πατάτες. Το οποίο βγήκε εξαιρετικό. Βέβαια το μαγείρευα 2 ώρες. Και κάπως έτσι τελείωσε και η σημερινή μέρα.